Καλώς ήρθατε στη Σάμο. Η παραδοσιακή συνταγή που θα φτιάξουμε είναι μια σαμιώτικη συνταγή. Είναι ένα αρνάκι γεμιστό με γραβιέρα, με φέτα, το οποίο θα τυλίξουμε σε αμπελόφυλλα και θα το ψήσουμε πάνω σε κλιματόβεργες. Θα ξεκινήσουμε την παρασκευή της συνταγής απλώνοντας στον πάγκο μας ένα αλουμινόχαρτο και πάνω σε αυτό θα βάλουμε 2 λαδόκολλες. Πάνω στη λαδόκολλα θα απλώσουμε σειρά 16 αμπελόφυλλα, τα οποία τα έχουμε πριν ζεματίσει και τα έχουμε στεγνώσει. Αφού στρώσαμε τα αμπελόφυλλα, θα αλατοπιπερώσουμε με φρεσκοτριμμένο πιπέρι και θα προσθέσουμε λίγο μουστάρδα, έτσι ώστε και το εξωτερικό μέρος του κρέατος να έχει γεύση και αρώματα. Θα πάρουμε το κρέας, το οποίο ο κρεοπόλης μας το έχει ανοίξει σε σεντόνι, μας το έχει ξεκοκαλίσει και θα το προθέσουμε στη μέση. Αφού έχουμε περάσει το κρεμμύδι, το σκόρδο και το δυόσμο στο μούλτι, θα το αλείψουμε στο εσωτερικό μέρος του αρνιού. Το επόμενο βήμα είναι να αλείψουμε την υπόλοιπη μουστάρδα μας στο εσωτερικό του κρέατος, να την αρωματίσουμε. Να αλατοπιπερώσουμε. Και μετά θα απλώσουμε τη φέτα και τη γραβιέρα μπαστούνάκια που έχουμε κόψει. Το επόμενο βήμα, και ίσως λίγο πιο δύσκολο, είναι να τυλίξουμε το αρνάκι μας σε ρολό. Θα πιάσουμε τις άκρες από τη λαδόκολλα, θα τις ανεβάσουμε σιγά σιγά, έτσι ώστε να κάνει κύκλο, να κλείσει, σφίγγοντας συγχρόνως και στις 2 άκρες. Το κλείνουμε από τις 2 πλευρές, σφίγγοντας, και στη συνέχεια τυλίγουμε το αλουμινόχαρτο γύρω από το ρολό κρέατος που έχουμε ετοιμάσει. Για ακόμα καλύτερο αποτέλεσμα θα κόψουμε μερικά κομμάτια σχοινί, ειδικό για το φούρνο, θα τυλίξουμε γύρω για να μείνει σταθερό το αλουμινόχαρτο. Έχουμε βρει από το αμπέλι μας μερικές ξερές κλιματόβεργες. Επάνω θα τοποθετήσουμε το κρέας, έτσι ώστε να δημιουργήσουμε ένα μικρό στρώμα σαν κρεβατάκι για να τοποθετήσουμε επάνω το αρνάκι μας. Αυτό θα βοηθήσει έτσι ώστε το αρνί να ψηθεί καλύτερα και στο κάτω μέρος, αλλά συγχρόνως θα πάρει και τα αρώματα από την κλιματόβεργα. Μετά θα προσθέσουμε ένα κρεμμυδάκι, ένα σκόρδο ολόκληρο κομμένο στη μέση, μισό πορτοκάλι και μισό λεμόνι. Για να ολοκληρώσουμε το ψήσιμο θα πρέπει να προσθέσουμε και 500 ml μοσχάτο κρασί Σάμο. Το αρνάκι μας θα το ψήσουμε για 3 ώρες. Την πρώτη μισή ώρα θα το έχουμε στους 200 βαθμούς, έτσι ώστε να πάρει εσωτερικά θερμοκρασία, και τις επόμενες 2,5 ώρες θα το χαμηλώσουμε στους 180, έτσι ώστε να ψηθεί ομοιόμορφα και να μαλακώσει. Μόλις βγάλαμε το αρνάκι μας από το φούρνο, θα αφαιρέσουμε το πακέτο με το αρνί, θα το βάλουμε πάνω στον πάγκο εργασίας μας και μετά πολύ προσεκτικά θα μαζέψουμε όλα αυτά τα νόστιμα υγρά που έχουν μείνει μέσα στο ταψί και θα τα σουρώσουμε. Το επόμενο βήμα που θα κάνουμε θα είναι να ετοιμάσουμε τη σάλτσα μας. Θα προσθέσουμε το ζωμό που μαζέψαμε στο τηγάνι μας και μέσα θα βάλουμε λίγο κρασί μοσχάτο, θα το αφήσουμε λίγο να εξατμιστεί το αλκοόλ και θα προσθέσουμε το σταφύλι με τα τοματίνια.
Για να προσθέσουμε λίγο επιπλέον άρωμα, θα βάλουμε και λίγο φρέσκο δεντρολίβανο. Θα αφήσουμε τη σάλτσα στο τηγάνι μας για 4-5 λεπτά να συμπυκνωθεί λίγο και σε αυτό το διάστημα θα ανοίξουμε το πακετάκι με το αρνάκι μας. Αφαιρούμε τα σκηνάκια και πραγματικά θα ευχόσασταν να ήσασταν εδώ αυτή τη στιγμή, γιατί τώρα βγαίνει όλο το άρωμα της συνταγής αυτή τη στιγμή. Το αφαιρούμε πολύ προσεκτικά και καλύτερα με ένα πριονωτό μαχαίρι κόβουμε φέτες. Θα τσακίσουμε λίγο τις πατατούλες μας. Θα αλατίσουμε τις πατατούλες με λίγο χοντρό αλάτι. Και θα προσθέσουμε λίγο από τη σάλτσα μας. Και θα τρίψουμε λίγο φρέσκια ρίγανη. Και το αρνάκι γεμιστό με γραβιέρα, φέτα, τυλιχτό σε αμπελόφυλλα, ψημένο πάνω σε κλιματόβεργες και σάλτσα από σταφύλι και μοσχάτο σάμο είναι έτοιμο. Καλή σας όρεξη!